Είδα την αγάπη από τους αδελφούς στο Κερατσίνι, ο Κύριος να μας ευλογήσει όλους. Να διαβάσουμε από το Λόγο του Θεού, από το κατά Μαρθαίο Ευαγγέλιο, στη σελίδα 859, στο ΙΓ κεφάλαιο, είναι το 13 κεφάλαιο. 59, 859. Κατά Μαρθαίο Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 13, ΙΓ, θα διαβάσουμε έως το 23 εδάφιο. Εν εκείνη δε την ημέρα, εξελθών ο Ιησούς από της οικίας, εκάφετο πλησίον της θαλάσσης, και συνήφισαν προς αυτόν όχλοι πολλοί, ώστε εμβάς εις το πλοίον εκάθητο, και πας ο όχλος ίστατο επί των Αιγαιαλών. Και λάλησε προς αυτούς πολλά διαπαραβολών, λέγον, ιδού εξήλθεν ο Σπύρον δια να σπείρει, και ενώ έσπηρεν, άλλο μεν έπεσον παρά την οδόν, και ήλθον τα πετεινά και κατέφαγον αυτά. Άλλα δε έπεσον επί τα πετρώδη, όπου δεν είχον γην πολλήν, και ευθύς ανεφύησαν, επειδή δεν είχον βάθος γης. Και όταν έτειλ ο ήλιος, εκαυματίστησαν, και επειδή δεν είχον ρίζαν, εξηράνθησαν. Άλλα δε έπεσον επί τα σακάνθας, και ανέβησαν οι άκανθε, και απέπνιξαν αυτά. Άλλα δε έπεσον επί την γην την καλήν, και έδιδον καρπών, το μεν 100, το δε 60, το δε 30. Ο έχων ότα διανακούει, ας ακούει. Και προσελθόντες οι μαθητές είπαν προς αυτόν, διατί λαλείς προς αυτούς διαπαραβολών? Ο δε αποκριθής είπε προς αυτούς, διότι εις εσάς εδόθη να γνωρίσετε τα μυστήρια της βασιλείας των ουρανών. Εις εκείνους όμως δεν εδόθη, διότι ως της έχει, έτι θέλει δοθεί εις αυτόν και θέλει περισσευθεί. Ως της όμως δεν έχει, και ό,τι έχει θέλει αφαιρεθεί από αυτού. Δια τούτο λαλώ προς αυτούς διαπαραβολών, διότι βλέποντες δεν βλέπουσι, και ακούοντες δεν ακούωσιν, ουδέ νοούσι. Και εκπληρούνται επ' αυτόν η προφητεία του Ισαΐου, η λέγουσα, με την ακοήν θέλετε ακούσει και δεν θέλετε νοήσει. Και βλέποντες θέλετε ειδεί και δεν θέλετε καταλάβει, διότι επαχύνθη η καρδία του λαού τούτου, και με τα ότα βαρέως ήκουσαν, και τους οφθαλμούς αυτών έκλεισαν. Μήποτε είδωση με τους οφθαλμούς και ακούσωση με τα ότα, και νοήσωση με την καρδία, και επιστρέψωση και ιατρεύσω αυτούς. Ημών δε οι οφθαλμοί είναι μακάριοι, διότι βλέπουσι, και τα ότα σας, διότι ακούωσιν. Επειδή αληθώς σας λέγω, ότι πολλοί προφήτε και δίκαιοι επεθύμησαν να είδωσιν όσα βλέπετε και δεν είδον, και να ακούσωσιν όσα ακούετε και δεν ήκουσαν. Σεις λοιπόν ακούσατε την παραβολή του Σπύροντος. Πάντως ακούντας των λόγων της βασιλείας και μη νοούντος, έρχεται ο πονηρός και αρπάζει το εσπαρμένο εν την καρδία αυτού, ούτως είναι ο σπαρθής παρά την οδόν. Ο δε πίτα πετρώδης σπαρθής, ούτως είναι ο ακούων των λόγων και ευθύς με τα χαράς δεχόμενος αυτόν. Δεν έχει όμως ρίζαν εν εαυτό, αλλά είναι πρόσκαιρος. Όταν δεν γίνει θλίψης ή διωγμός δια των λόγων, ευθύς σκανδαλίζεται. Ο δε εις τα σακάνθα σπαρθής, ούτως είναι ο ακούων των λόγων, έπειτα η μέριμνα του αιώνος τούτου και η απάτη του πλούτου συμπνίγει των λόγων και γίνεται άκαρπος. Ο δε σπαρθής επιτηργήν την καλήν, ούτως είναι ο ακούων των λόγων και νοών, ώστις και καρποφορεί και κάμνει ο μεν 100, ο δε 60, ο δε 30. Αμήν για το λόγο του Κυρίου. Ευχαριστούμε το Θεό. Μια πολύ ωραία παραβολή του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε το Θεό που μας διδάσκει πάντοτε και έχει να μας δώσει πολύ ωραία μηνύματα, αδελφοί. Ευχαριστούμε το Θεό. Και αυτός είναι ο λόγος που ερχόμαστε στην Εκκλησία. Να ακούσουμε το Λόγο του Θεού, γιατί ο άνθρωπος λέει σώζεται δια της πίστεως και η πίστη έρχεται εκ της ακροάσεως του Λόγου του Θεού. Η ακρόαση του Λόγου του Θεού, η μελέτη της βίβλου, μας αυξάνει την πίστη, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε. Ο Παύλος λέει στον Τιμόθεο, ταύτα μελέτε, και ταύτα μελέτα λέει και σταύτα μένε, και αυτά να διδάσκεις, γιατί αν το κάνεις αυτό, και τον εαυτό σου θα σώσεις, και αυτούς που σε ακούνε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Βλέπετε, αδελφοί, ο Κύριος μας οδηγεί σε έναν τρόπο ζωής, ο οποίος δεν είναι πολύ πολύπλοκος, είναι απλός.
Ευχαριστούμε τον Θεό. Που αν τον ακολουθήσουμε με πίστη, θα έχουμε καλά αποτελέσματα μέσα στη ζωή μας. Ξέρετε, πολλές φορές τα παιδιά του Θεού δεν κάνουμε τα απλά πράγματα. Αυτά τα οποία μας ζητάει ο Κύριος. Και θέλουμε να κάνουμε πολύπλοκα μέσα στη ζωή μας. Αλλά αν κάνουμε τα απλά αυτά τα οποία μας ζητάει, τις απλές ενέργειες και τον εμπιστευτούμε, έχουμε καλά αποτελέσματα, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γλιτώνουμε από πολλά αδιέξοδα. Όταν ο άνθρωπος βάζει τη δική του γνώμη, τις δικές του φιλοσοφίες, μπλέκει σε αδιέξοδα μέσα στη ζωή του. Ενώ ο Κύριος μας οδηγεί απλά μέσα από το λόγο του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εδώ μας λέει ο λόγος του Θεού ότι ο Κύριος μιλούσε σε αυτούς πολλά, λέει, διαπαραβολών. Ήταν, λέει, εκεί, όπως γνωρίζουμε, στην Καπερναούμ και εξήλθε ο Κύριος από τη Σικίας. Συνήθως φιλοξενούταν στο σπίτι του Πέτρου και καθόταν, λέει, πλησίον της θαλάσσης. Μια από τις προσφυλείς του συνήθειες, εκεί στον Αιγιαλό, στη λίμνη της Τιβεριάδος. Ήταν από τα μέρη τα οποία ο Κύριος εργάστηκε ιδιαίτερα το έργο του. Ένας τόπος ο οποίος κατοικούσαν πάρα πολλοί άνθρωποι λόγω του γεωγραφικού σημείου του τόπου. Υπήρχε αλεία, υπήρχε νερό, υπήρχαν καλλιέργειες και ζούσαν εκεί πολλοί άνθρωποι. Μεσοαστοί, ευχαριστούμε τον Θεό, που ο Κύριος τους πλησίασε έτσι και με το λόγο του τους ελκούσε, ευχαριστούμε τον Θεό, και στάθηκε εκεί ο Κύριος, λέει, και επειδή μαζεύθηκε πολλής κόσμος, τους ελκούσε ο λόγος του Θεού τους ανθρώπους, οι ενέργειες του Κυρίου, ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος μπήκε, λέει, σε ένα πλοιάριο, το είχε κάνει και άλλες φορές αυτό, κάθισε λίγο παραμέσα και ο κόσμος καθόταν στον Αιγιαλό και τους κήρυτε και μιλούσε, λέει, πολλά διαπαραβολών. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και οι παραβολές, αδελφοί, δεν είναι ιστορίες μέσα από τη ζωή, είναι, θα λέγαμε, πλαστές ιστορίες, οι οποίες είναι βγαλμένες όμως μέσα από τη ζωή. Ευχαριστούμε τον Θεό, σύμφωνα με τους νόμους και τις συνήθειες της ζωής μας, με σκοπό ο άνθρωπος να μπορέσει να κατανοήσει και να μπει στη διαδικασία, θα έλεγα καλύτερα, να μπορέσει να σκεφτεί, γιατί αυτό μας διδάσκει ο Κύριος μέσα από αυτή την παραβολή. Να είμαστε άνθρωποι σκεπτόμενοι, ευχαριστούμε τον Θεό. Χρησιμοποιεί πολύ στην παραβολή αυτή το ρήμα που λέει μη νοούντος, που λέει εδώ ο Βάμβας. Στο αρχαίο κείμενο λέει μη συνιέντος. Συνιώ σημαίνει ότι ακούω κάτι, λαμβάνω γνώση για αυτό το οποίο ακούω, το παρατηρώ και το ψάχνω. Γι' αυτό ο Χριστός έλεγε αυτός ο οποίος έχει αυτιά να ακούει, να ακούει. Και εμείς, αδελφοί, διαβάζοντας το Λόγο του Θεού, ακούγοντας το Λόγο του Θεού, καλούμαστε να επεξεργαζόμαστε αυτά τα οποία ακούμε. Και όταν ακούς το κήρυγμα, αδελφέ μου, στην εκκλησία και είσαι στο θρανείο γιατί είσαι μαθητής και σπουδαστής των πνευματικών, καλό θα κάνεις να ασχολείσαι με αυτά τα οποία ακούς. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εμείς είχαμε μια καλή συνήθεια από μικρά παιδιά. Σήμερα βλέπω έχει αυτή λίγο εξαφανιστή συνήθεια. Τουλάχιστον στην εκκλησία που υπηρετώ δεν το βλέπω πολύ συχνά. Κουβαλάγαμε τη γραφούλα μας πάντοτε μαζί στην εκκλησία. Είχαμε ο καθένας τη βίβλο του που την παίρναμε μαζί μας. Και βέβαια δεν είναι ο σκοπός να κουβαλάς μια γραφή και να πηγαίνεις όπως κάποιοι το κάνανε παράδοση, να έχουν μια γραφή παραμάσκαλα και να πηγαίνουν και να νιώθουν ότι είναι κάτι. Άστο το μετά, θα το καθάριστε, δεν πειράζει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έχει σημασία να κρατάς το Λόγο του Θεού για να τι? Για να τον μελετάς, για να ασχοληθείς μαζί του, να μπορέσεις να σημειώνεις τα εδάφια της βίβλου τα οποία ακούς. Ευχαριστούμε τον Θεό. Για να τα διαβάσεις με προσοχή. Ο λόγος αυτός να μπει μέσα στην καρδιά σου, να δώσει σημασία. Άκουσα μια φορά μια ομιλία από έναν κήρυκα του Ευαγγελίου. Ήταν από Αμερικάνος ήταν αυτός ο άνθρωπος, δεν έχει σημασία η καταγωγή. Ήταν πολύ φωτισμένος άνθρωπος, ο οποίος έλεγε όταν, αδελφοί, πηγαίνω στο ταμείο μου να προσευχηθώ και να διαβάσω το Λόγο του Θεού, πάντοτε, λέει, παίρνω μαζί μου ένα μπλοκάκι και ένα στυλό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Για να μελετήσω το Λόγο του Θεού και γονατίζω
και προσεύχομαι, ευχαριστούμε τον Κύριο, και εγώ ότι έμπνευση μου δώσει το Άγιο Πνεύμα, ότι σκέψη πάνω σε αυτά τα οποία διαβάζω τη σημειώνω, για να μην την ξεχάσω. Και κατάλαβα ότι αυτός ο άνθρωπος ασχολείται πραγματικά με τη μελέτη της Βίβλου. Γιατί ξέρετε πόσες φορές έχουμε μια σκέψη, μια πληροφόρηση από το Πνεύμα του Θεού, γιατί όλοι είμαστε παιδιά του Θεού και ο Λόγος του Θεού είναι γραμμένος μες στην καρδιά μας και μας πληροφορεί το Πνεύμα το Άγιο, την οποία την ξεχνάμε μετά. Δεν δίνουμε σημασία. Ενώ αν δίναμε σημασία, αν τα σημειώναμε, θα μας έδινε και άλλες πληροφορίες ο Κύριος, αδελφοί. Γιατί ο Λόγος του Θεού είναι ένας θησαυρός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ανεξερεύνητος, που μας καλεί το Πνεύμα το Άγιο να τον εξερευνήσουμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έχει λοιπόν σημασία πόσο σπουδάζουμε τα πράγματα του Θεού, πόσο ασχολούμαστε με όλα αυτά τα οποία ακούμε. Και αυτό θέλει να μας δώσει εδώ να καταλάβουμε ο Λόγος του Θεού με αυτή την παραβολή, αδελφοί, για να βρούμε καλό μέσα στη ζωή μας. Σήμερα έχουμε διάφορους τρόπους οπτικοακουστικούς να διδάσκουμε τους ανθρώπους στα σχολεία, στα πανεπιστήμια. Υπάρχει τεχνολογία, υπάρχει εικόνα. Τότε δεν υπήρχαν τέτοιοι τρόποι, αλλά χρησιμοποιούσε ο Κύριος πολύ σοφά αυτόν τον τρόπο μέσα από τις παραβολές για να δίνει εικόνες στους ανθρώπους. Εικόνες για να δούνε, να καταλάβουνε, να σκεφτούν ένα σπορέα. Αυτό είναι η παραβολή. Σκέψου ένα σπορέα ο οποίος περπατάει στο χωράφι και σπέρνει το σπόρο. Εξήλθε, λέει, ο σπύρων για να σπείρει το σπόρο. Δεν ξέρω αν έχετε δει ποτέ σπορέα. Οι παλιότεροι έχουν δει, οι πιο μεγάλοι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν ζήσει και στην επαρχία. Εγώ θυμάμαι μικρό παιδί, είχα δει κάποτε γιατί εδώ στην Αθήνα μεγάλωσα, αλλά μας έπαιρνε οι γονείς μας και πηγαίναμε όταν ήμασταν πιο μικρά παιδιά κάπου στην εξοχή, στην επαρχία, και είχα δει κάποιες φορές κάποιους ανθρώπους να σπέρνουν τα χωράφια τους. Όχι όπως σήμερα. Είχα δει και άλογα που οργώνανε τότε τα χωράφια τους. Ή βόδια. Τώρα τα οργώνουν με τρακτέρ, σπέρνουν με τρακτέρ, τα κάνουν όλα με κάποιους άλλους τρόπους. Πιο σύγχρονους. Ευχαριστούμε τον Θεό. Εξήλθεν ο Σπύρων, λοιπόν, ένας άνθρωπος ο οποίος είχε στη πλάτη του μια σακούλα κρεμασμένη στον ώμο του με σπόρο και όπως περπάταγε μέσα στο χωράφι έσπερνε, έριχνε το σπόρο. Κι άλλος σπόρος, λέει, έπεσε παρά την οδό, στην άκρη του χωραφιού δίπλα στο δρόμο. Άλλος έπεσε, λέει, στα πετρώδη. Άλλος έπεσε στα αγκάθια και άλλος έπεσε στη γη τη καλή. Όπως είναι το χωράφι, στο κέντρο του χωραφιού ως επιτοπλίστων μέχρι τις άκρες είναι καλή γη. Προς τις άκρες υπάρχουν και κάποια αγκάθια που είναι μαζί, φυτρώνουν εκεί, που μετά έχει καθαρίσει ο Γιώργος. Πιο άκρες υπάρχουν πέτρα που δεν πηγαίνει το αλέτρι να σκάψει, αλλά υπάρχει λίγο χώμα από πάνω. Και πιο έξω είναι η γη πατημένη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτή είναι η παραβολή, έτσι, για να έχουμε μια εικόνα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και είπε ο Κύριος, και αυτό το οποίο έπεσε, λέει, στην οδό, ήρθαν τα πετεινά του ουρανού και το φάγανε. Αυτό το οποίο έπεσε στα πετρώδη, ανεφύσισε, φύτρωσε λίγο φιντανάκι και γρήγορα κιόλας, αλλά όταν βγήκε, λέει, ο ήλιος και το έκαψε, δεν είχε βάθος, δεν είχε ρίζα από κάτω του και ξεράθηκε. Άλλο έπεσε εκεί που είναι τα αγκάθια και μεγάλωσε μαζί με τα αγκάθια, αλλά τα αγκάθια ήταν πιο άγρια φυτά και το πνίξανε. Και άλλο έπεσε στη γη την καλή και έφερε το μεν 30, το δε 60, λέει, και το μεν 100. Και προσελθόν, λέει, οι μαθητές είπαν προς αυτόν, διατί λαλείς προς αυτούς διαπαραβολών. Στο κατά Μάρκο Ευαγγέλιο, άμα διαβάσουμε, λέει, ήρθαν κατηδίαν μετά, όταν τέλειωσε ο Κύριος το κήρυγμά του, ήρθαν κατηδίαν και τον πιάσαν και είπαν, Κύριε, εξήγησέ μας. Και ο Κύριος είπε, αν δεν μπορείτε να καταλάβετε αυτές τις παραβολές, ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο Κύριος μας διδάσκει ότι πρέπει να δίνουμε προσοχή, να σκεφτόμαστε
Τι είναι αυτό το οποίο μας λέει? Και πάντοτε μας εξηγεί μέσα από το λόγο του, με τους εργάτες του, με το Πνεύμα το Άγιο. Ευχαριστούμε το Θεό. Μας αναλύει τα μηνύματα της βίβλου. Ευχαριστούμε το Θεό. Και αποκριθείς, ο Κύριος είπε, διότι σε εσάς εδόθη η χάρις του Θεού, εννοεί να γνωρίσετε τα μυστήρια της βασιλείας των ουρανών. Εις εκείνους όμως δεν εδόθη. Μα ο Θεός είναι προστοπολήπτης. Δεν αγαπάει το ίδιο όλους τους ανθρώπους. Όλους το ίδιο τους αγαπάει, αδελφοί. Και σε όλους τα ίδια μηνύματα δίνει. Τα ίδια ερεθίσματα μέσα στον κόσμο αυτόν. Σημασία έχει πόσο τα λαμβάνει ο άνθρωπος. Πόσο δίνει σημασία. Πόσο ενδιαφέρεται για το Λόγο του Θεού. Για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω του. Λέει ο προφήτης Ιερεμία, στείτε επί τας οδούς και ιδέτε και ρωτήσατε περί των Ιωνίων τρίβων, οποία είναι αγαθή οδός, και περιπατείτε εν αυτής και θέλετε βρει ανάπαυση μέσα στην ψυχή σας. Ξέρετε, όλοι οι άνθρωποι δέχονται πληροφορίες, ερεθίσματα από το Πνεύμα του Θεού. Ευχαριστούμε το Θεό. Για να ενδιαφερθούν, και όλοι έχουν ένα ενδιαφέρον. Οι περισσότεροι άνθρωποι. Με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω. Υπάρχει μια βεβαιότητα, μια ανασφάλεια. Ψάχνει να βρει ο άνθρωπος. Αλλά αν γι' αυτό λέει στείτε και ιδέτε και ρωτήσατε περί των Ιωνίων τρίβων, οποία είναι αγαθή οδός. Βρέστε ποιος είναι ο δρόμος. Καθιστά υπεύθυνο ο Θεός τον κάθε άνθρωπο να ψάξει να βρει το δρόμο τον οποίο καλείται να περπατήσει. Να ενδιαφερθεί. Δεν είμαστε όντα τα οποία είμαστε κουτά. Δεν μας έπιαξε ο Θεός κουτούς. Συγχωρέστε με για την έκφραση. Μας έπιαξε ανθρώπους σκεπτόμενους, έξυπνους, να σκεπτόμαστε, να ενδιαφερόμαστε, ευχαριστούμε το Θεό. Και βλέπετε, για ό,τι θέλει ο άνθρωπος ενδιαφέρεται. Και εμείς για ό,τι θέλουμε ενδιαφερόμαστε. Και σήμερα ζούμε στην εποχή της πληροφόρησης, και της παραπληροφόρησης βέβαια, αλλά της πληροφορίας. Και όλες οι πληροφορίες υπάρχουν, οτιδήποτε. Υπάρχει και η τεχνητή νοημοσύνη σήμερα, που ασχολούνται ιδιαίτερα οι νέοι, και ό,τι θέλεις ρωτάσαι. Ό,τι ρωτήσεις θα σου απαντήσει. Γιατί είναι εκεί όλες οι πληροφορίες. Υπάρχουν πολλές πληροφορίες. Και υπάρχουν ελεύθερα για όλους τους ανθρώπους. Και μπορεί ο άνθρωπος να ψάξει, να βρει, αδελφοί, να ενδιαφερθεί. Και για τα πράγματα του Θεού, αν ρωτήσεις την τεχνητή νοημοσύνη, θα σου απαντήσει. Και για τη βίβλο θα σου απαντήσει όλα τα εδάφια. Θα στα βρει αμέσως. Άμα δυσκολεύεις, θα στα βρει. Υπάρχουν και προγράμματα σήμερα στη βίβλο, υπάρχουν προγράμματα που μπορείς να βρεις, να ψάξεις, να ενδιαφερθείς. Ψάξε, αδελφέ μου. Ενδιαφέρσου για το Λόγο του Θεού. Διάβασε τη βίβλο σου. Είναι πολύ σημαντικό. Ευχαριστούμε το Θεό. Σε εσάς εδόθη, οι οποίοι πιστεύσατε. Και αν πιστέψει ο άνθρωπος, του δίνεται. Γιατί λέει, όποιος έχει, ακόμη θα δοθεί σε αυτόν και θα περισσευθεί. Είναι αυτό το οποίο σας είπα πριν. Που έλεγε αυτός ο Κήρυκας. Άμα έχεις, θα σου δοθεί και θα περισσευθεί. Αν ασχοληθείς, θα λαμβάνεις μηνύματα από το Πνεύμα το Άγιο. Αν διαβάζεις το Λόγο του Θεού, θα βρεις εκεί μέσα ένα θησαυρό. Θα ανοίγει. Αν δεν διαβάσεις, δεν θα σου έρθει η όρεξη. Εμείς οι άνθρωποι, ξέρετε τι λέμε. Τρώγοντας ανοίγει η όρεξη. Αν δεν φας, δεν θα σου ανοίξει η όρεξη. Είναι κάποιοι ανορεξικοί. Παθαίνουν και νευρική ανορεξία. Γιατί δεν τρώνε, κλείνει το στομάχι και δεν θέλουν να πάνε μετά. Έτσι παθαίνουν κάποιοι χριστιανοί. Ανορεξία πνευματική. Δεν διαβάζουν ποτέ τη βίβλο τους. Έχει πιάσει αράχνες. Ανοίξε, αδελφέ μου, το Λόγο του, μελέτησε. Μερικοί παίρνουν ένα εδάφιο και διαβάζουν από το κουτάκι που έχουμε με τα πνευματικά σοκολατάκια που λέμε. Το διαβάζουν εδάφιο και δεν αρκεί αυτό, αδελφέ, να διαβάσει. Καλό είναι και αυτό. Να πάρεις ένα εδαφιάκι εκεί, να διαβάσεις, να πάρεις ένα μήνυμα από τον Κύριο το πρωί πριν φύγεις για τη δουλειά σου ή κάποια στιγμή. Καλό είναι αυτό, πολύ ευλογημένο. Αλλά διάβασε και το Λόγο του, θα ασχολήσου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί αυτός που έχει θα του δοθεί περισσότερο και θα περισσευθεί κιόλας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Κορινθίους επιστολή, γίνεστε, αδελφοί, στερεοί και αμετακίνητοι, περισσεύοντες πάντοτε εις το έργο του Κυρίου, γνωρίζοντες ότι ο κόπος σας δεν είναι μάταιος εν Κυρίω. Δεν είναι μάταιος ο κόπος αυτός, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά όποιος δεν έχει,
αυτή την πίστη, τη θέληση, την προθυμία να ασχοληθεί με τα πράγματα του Θεού. Και ό,τι έχει θα αφαιρεθεί από αυτού. Τα χάνει όλα ο άνθρωπος μετά. Τα χάνει όλα. Δια τούτο λέει, λαλώ προς αυτούς διαπαραβολών, διότι βλέποντες δεν βλέπουσι. Βλέπουν οι άνθρωποι τα θαύματα και ακούνε τα λόγια του Κυρίου, ούτε βλέπουν λέει, ούτε καταλαβαίνουνε. Και συνέβαινε αυτό, αδελφοί. Όχλος πολλής. Άκουγε το λόγο του Θεού. Και έβλεπε θαύματα. Όλοι οι άνθρωποι αυτοί πιστεύσατε. Τι λέτε, ακολούθησαν τον Χριστό? Όχι. Δεν τον ακολουθήσανε. Ψάχναν κάποτε να βρουν τον Χριστό, μετά που τους έδωσε να φάνε και λέει, με ψάχνετε και με ζητάτε γιατί σας έδωσα να φάτε, γι' αυτό με ψάχνετε. Γι' αυτό το θέλεις τον Χριστό στη ζωή σου. Πολλές φορές προσευχόμαστε, Κύριε, να δώσεις τα χαρίσματα, και είναι ένα ωραίο αίτημα. Και μερικοί νομίζουν ότι άμα δώσει ο Κύριος χαρίσματα θα γίνει το υπερπέραν, ας πούμε. Πόσα θαύματα κάνει ο Χριστός? Μην νομίζετε πως άμα γίνουν θαύματα θα σωθούν όλοι οι άνθρωποι. Αδελφοί, μην έχετε καμιά τέτοια εντύπωση. Πόσοι σωθήκανε όταν κήρυξε ο Χριστός? Πόσοι σωθήκανε με τους μαθητές? Γίνεται στην αρχή μια αναζωπήρωση, θα γίνει μια συρροή από ενθουσιασμό, αλλά αν δεν πέσει ο σπόρος μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, να τον αλλάξει ο λόγος του, να τον αναγεννήσει, τα θαύματα δεν σώζουν τους ανθρώπους. Τα θαύματα είναι ένας τρόπος στον οποίο χρησιμοποιεί ο Θεός για να μας ευεργετήσει πρωτίστως από την αγάπη Του, να θεραπεύσει τις ασθένειές μας γιατί μας αγαπάει, να συστήσει την εκκλησία Του, να συστήσει το λόγο Του. Ευχαριστούμε το Θεό, αλλά αν ο λόγος Του δεν μπει μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, δεν μπορεί να σωθεί ο άνθρωπος, αδελφοί. Δεν μπορεί να σωθεί. Πόσοι από όλους αυτούς που ευεργετηθήκανε δεν σταθήκανε δίπλα στον Ιησού Χριστό όταν τον συλλάβαν οι άνθρωποι? Πόσους θεράπευσε ο Χριστός? Θεράπευε, λέει, άπαντας. Πού ήταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Πού πήγανε? 10 λεπρούς θεράπευσε, ο ένας πήγε και τον πλησίασε. Όλοι οι άλλοι στη ζωή τους. Και πόσοι άνθρωποι έχουν ευεργετηθεί από τον Κύριο, τους έσωσε ο Χριστός, τους άλλαξε τη ζωή, θεράπευσε τις ασθένειές τους, τους βοήθησε στα κοινωνικά τους, στα επαγγελματικά τους και φύγαν από το ξεχάσανε. Αυτό συμβαίνει, αδελφοί. Γιατί ο άνθρωπος είναι αγνώμονας. Γιατί λέει βλέποντες βλέπουσι και δεν καταλαβαίνουνε, και ακούντες ακούσι και δεν νοούσι αυτά που γίνονται γύρω τους. Και εκπληρώθη, λέει, από αυτόν η προφητεία του Ισαΐου λέγουσα, με την ακοήν θέλετε ακούσει και δεν θέλετε νοήσει, και βλέποντες θέλετε ειδεί και δεν θέλετε καταλάβει. Ευχαριστούμε το Θεό. Και ο Απόστολος Παύλος λέει στην προς Κορινθίους επιστολή, ο λόγος του Σταυρού στους απολυμένους έγινε μορία, εις τους σωζομένους, λέει, δύναμις Θεού. Ευχαριστούμε το Θεό. Δεν καταλαβαίνει ο άνθρωπος. Δεν ενδιαφέρεται. Ήρθε το φως, λέει, στον κόσμο και οι άνθρωποι δεχτήκαν το σκοτάδι μάλλον παρά το φως. Γιατί τα έργα τους ήταν πονηρά, γι' αυτό μην εκπλήσεστε. Αν ο άλλος δεν είναι πρόβατο, δεν θέλει το Χριστό στη ζωή του. Του μιλάς για το Χριστό, σε κοιτάει αδιάφορα. Εντάξει, λέει. Και ο Παύλος που κήρυξε στην Αθήνα, να έρθεις να μας τα ξαναπείς, λέει, ενδιαφέροντα πράγματα, λέει, ξανακούσουμε, λέει, να φιλοσοφήσουμε. Κάποιοι όμως σωθήκανε, κάποιους τους άγγιξε ο Χριστός. Ευχαριστούμε το Θεό. Και γιατί επαχύνθη, λέει, η καρδιά του λαού τούτου, και μετά όταν βαρέως ήκουσαν και τους οφθαλμούς αυτών έκλεισαν, μήποτε είδωση με τους οφθαλμούς και ακούσωση με τα ότα και νοήσωση με την καρδία και επιστρέψωση και ιατρεύσω αυτούς. Ευχαριστούμε το Θεό. Και έρχεται ο διάβολος και πορώνει τις καρδιές των ανθρώπων. Γιατί αν ακούσουν το λόγο του Θεού θα αλλάξει η ζωή τους. Αλλά πορώνει την καρδιά τους από το σύστημα το οποίο επικρατεί πάντοτε στον κόσμο αυτήν, γιατί ο άρχον του κόσμου τούτου είναι ο διάβολος, αδελφοί. Αλλά ο Χριστός καλεί τον άνθρωπο να ελευθερωθεί. Και αν ο άνθρωπος δεχθεί το λόγο του Χριστού, θα τον ελευθερώσει και θα του δώσει δύναμη να κατανοήσει. Ευχαριστούμε. Γι' αυτό λέει, οι δικοί σας οφθαλμοί είναι μακάρι, γιατί βλέπουνε τις ενέργειες του Θεού. Και τα ότα σας, γιατί ακούνε το λόγο του Θεού. Και είμαστε μακάρι, αδελφοί.
Γιατί ο Θεός μας έχει αποκαλύψει και βλέπουμε και καταλαβαίνουμε, επειδή αλήθεια σας λέγω, λέγει στους μαθητές του ότι ήταν πολλοί προφήτε και δίκαιοι που επεθύμησαν να δούνε όλα αυτά που εσείς βλέπετε και δεν είδαν, και να ακούνε αυτά που ακούτε και δεν ήκουσαν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αρχίζει τώρα να τους εξηγεί την παραβολή και λέει πάντως ακούοντος το λόγον της βασιλείας και μη νοούντος, μη συνιέντος, λέει αυτό που σας είπα πριν, που δεν λαμβάνει γλώσση, δεν παρατηρεί, δεν κατανοεί, δεν ενδιαφέρεται για αυτά τα οποία ακούει. Έρχεται ο πονηρός και σπάζει τον εσπαρμένο εν την καρδία αυτού, ούτιν ο σπαρθής παρά την οδόν. Και κηρύττει στο λόγο του Θεού, μιλά στο λόγο του Θεού, ευχαριστούμε τον Θεό. Ακούει ο άλλος, δεν ενδιαφέρεται. Δίνει μια μικρή προσοχή, αλλά έρχεται ο διάβολος, λέει, και παίρνει το σπόρον τον εσπαρμένο. Συμβαίνει και σε εμάς όμως πολλές φορές. Προχωράμε στην εκκλησία. Ακούμε το λόγο του Θεού, αλλά δεν δίνουμε σημασία. Γιατί ασχολούμαστε πολλές φορές με άλλα πράγματα. Έχουμε πολλές σκέψεις μέσα στο μυαλό μας. Ερχόμαστε στο ίσα-ίσα στην εκκλησία. Με το στανιό που λέμε. Το λέω λαϊκά. Ερχόμαστε έτσι. Ίσα-ίσα να πάω στην εκκλησία φορτωμένος, και μέχρι να κάτσεις στο θρανείο και να ξεζαλιστείς, ας πούμε, έχει περάσει 20 λεπτά. Από τόσα πολλά. Έστω και αυτό ένας αγώνας είναι. Αλλά χρειάζεται ο άνθρωπος μια διαδικασία, αδελφοί. Να προσευχηθεί, να έρθει το Πνεύμα το Άγιο, να καλλιεργήσει την καρδιά του, να την αγγίξει. Όμορφα να ακούσει το Λόγο του Θεού, να επεξεργαστεί το Λόγο του για να μπορέσει να φέρει καρποφορία. Γιατί θα έρθουν τα πετεινά του ουρανού και θα τον φάνε το σπόρο. Εγώ στο σπίτι μου είχε χαλάσει λίγο εκεί ο κήπος μου και πήρα και έριξα σπόρο. Γκαζόν. Και δεν φύτρωσε τίποτε. Γιατί ήρθαν τα πουλιά και το έβλεπα τα πουλιά και το τρώγανε. Μου λέει ο κυπουρός, τι κάνεις, μου λέει. Σκάλισε λίγα, πάρε την τζουγκράνα. Να σκάλισεις λίγο για να πέσει το σποράκι μέσα. Πώς θα φυτρώσει? Έτσι θα το ρίξεις και θα πέσει. Θέλει μια διαδικασία. Να χτενίσεις λίγο τη γη, να τη σκάψεις. Το είδα αυτό να συμβαίνει μπροστά μου. Έτσι πέφτει ο σπόρος, άμα δεν έχει βάθος λίγο να μπει μέσα, θα το καλύψει, να ρίξει λίγο χωματάκι από πάνω, έρθουν τα πουλιά και θα το φάνε. Αυτή είναι η δουλειά τους, η ζωή τους. Ψάχνουν να βρουν σπόρους, να φάνε, να ζήσουνε. Άμα έτσι συμβαίνει, όταν η καρδιά είναι πατημένη, έρχεται άλλο στην εκκλησία με το κινητό όλη την ώρα. Κάθεται στο κήρυγμα, που τους βλέπω από τον άμβονα, έχουν το κινητό χαμηλά και ρολάρουν εκεί. Στέλνουν μηνύματα, κάνουμε. Όλοι μου τα έχουμε κάνει αυτά. Και εγώ μην νομίζετε πως εγώ βγάζω τον εαυτό μου απ' έξω. Όλοι μας καθόμαστε, μπιπ το κινητό, να δεις ποιος σου στείλε μήνυμα, να του στείλεις μήνυμα. Ναι, αλλά αυτή η διαδικασία, μα δεν έκανα τίποτε κακό. Ναι, δεν έκανες τίποτε κακό, αλλά χάνεις την προσοχή σου εκείνη την ώρα. Και έρχεται ο διάβολος και παίρνει το σπόρο. Δεν το καταλαβαίνεις. Και δεν μπορεί να συγκεντρωθείς. Και χάνεις τον ηρμό του κηρύγματος, διακόπτεις τη σύνδεση με το Πνεύμα του Θεού, το οποίο θέλει να σου δώσει πληροφορίες. Βλέπετε, απλά πράγματα είναι. Μας ξεγελάνε πολλές φορές. Ξεγελιόμαστε, αδελφοί. Γι' αυτό θέλουμε να δούμε. Και έρχεται ο σπόρος και μένει άκαρπος. Και πας στο σπίτι και λες, τι ήταν το κήρυγμα σήμερα? Ξύνε το άλλος. Δεν θυμάται. Στο κερατσίνο έχουμε και ένα προτζέκτορα που βάζουμε τους ύμνους και την Κυριακή το πρωί βάζω και τίτλο κηρύγματος πάνω στον προτζέκτορα. Το εδάφιο. Και ρωτάω, τι είχαμε σήμερα? Λέει, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι. Το βλέπεις μπροστά σου όλη την ώρα. Το χωρίο, δεν θυμάσαι τίποτε. Να πεις ότι μιλήσαμε για την πίστη, τέλος πάντων. Βλέπετε. Γιατί? Γιατί όλος δεν δίνει σημασία, δεν δίνει προσοχή. Σε απλά πράγματα. Δεν θυμάται. Πήγε στην εκκλησία, άκουσε το λόγο του Θεού και δεν θυμάται μετά. Πού διάβασε ο κήρυκας, ποιο χωρίο διάβασε, ποια παραβολή. Μα είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν. Συμβαίνει σε όλους μας. Γιατί? Γιατί δεν δίνουμε την απαραίτητη προσοχή. Έρχεται ο διάβολος απλά και παίρνει το σπόρο και μένει άκαρπος. Και έχασες
κάποιο χρόνο από τη ζωή σου εντός εισαγωγικών. Και δεν είχε ένα αποτέλεσμα. Όπως μπήκες, βγήκες. Αλλά σημασία έχει να μπαίνουμε φορτωμένοι και να βγαίνουμε ξεφορτωμένοι από την Εκκλησία, αδελφοί, ακούγοντας το Λόγο του Θεού. Να αλλάζει λίγο η ζωή μας, να γινόμαστε κάθε φορά λίγο, 1/1000 καλύτεροι άνθρωποι. Να παίρνουμε κάποια μηνύματα τα οποία να τα επεξεργαζόμαστε. Δεν έχετε μέσα στη ζωή σας μηνύματα τα οποία έχετε ακούσει από το Λόγο, τα οποία τα θυμάστε πάντοτε? Εγώ αρκετά, να σας πω, αρκετά πράγματα μέσα από τη ζωή μου, τα οποία είναι μηνύματα τα οποία τα πήρα μέσα στη ζωή μου από κάποιους ανθρώπους και τα θυμάμαι πάντοτε, δεν τα ξεχνάω. Και με βοηθάνε, έτσι είναι ο Λόγος του Θεού, αδελφοί, μέσα στη ζωή μας. Όταν δίνουμε λοιπόν προσοχή, αυτά γράφονται μέσα στην καρδιά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτός, λέει, ο οποίος παίρνεται στα πετρώδη, είναι αυτός ο οποίος με χαρά ακούει το Λόγο του Θεού, τον δέχεται, δεν έχει όμως ρίζα μέσα του, αλλά είναι πρόσκαιρος. Και όταν γίνει θλίψη ή διωγμός δια των λόγων, ευθύς σκανδαλίζεται. Και εδώ μας διδάσκει μέσα την παραβολή αυτή ότι υπάρχουν 3 εχθροί, αδελφοί, μέσα στη ζωή μας. Ο διάβολος, που είναι στην πρώτη περίπτωση, είναι ο κόσμος, που είναι η δεύτερη περίπτωση, οι δεύτερες καρδιές των ανθρώπων, οι οποίοι ακούνε το Λόγο του Θεού. Είναι πετρωμένη όμως η καρδιά, δεν είναι μαλακωμένη, δεν έχει επεξεργαστεί κάποιος το πνεύμα του Θεού στη συγκεκριμένη περίπτωση. Γι' αυτό είπα και πριν ότι πρέπει να ερχόμαστε στην Εκκλησία λίγο πιο μπροστά, να προσευχόμαστε, ή αν δεν προλάβεις να έρθεις να προσευχηθείς, τουλάχιστον να έχεις τη σκέψη σου την Εκκλησία, το Λόγο του Θεού. Ευχαριστούμε το Θεό. Να είσαι και μια αδιάλειπτη προσευχή μέσα στη ζωή σου. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, αδιαλείπτως προσεύχεστε. Τι σημαίνει αδιαλείπτως προσεύχεστε? Να είσαι όλη την ημέρα στα γόνατα, δεν γίνεται. Πρέπει να δουλέψεις κιόλας. Πρέπει να καθαρίσεις και το σπίτι. Πρέπει να ασχοληθείς και με άλλα πράγματα μέσα στη ζωή σου. Δεν γίνεται. Ζούμε μέσα στον κόσμο. Έχουμε ασχολίες. Τι εννοεί που λέει αδιαλείπτως προσεύχεστε? Συνεχώς, αδιάλειπτα, να έχεις τη σκέψη σου τα πράγματα του Θεού. Παρόλο που δουλεύεις, να σκέψεσαι και τον Κύριο. Μπορείς να ψέλνεις. Μπορείς από μέσα σου να φέρνεις προσευχές. Να λες, Κύριε, ελέησέ με. Κύριε, βοήθησέ με. Πρέπει να το κάνεις αυτό. Εκπαίδευση μέσα στη ζωή σου. Πρέπει με κάτι να απασχολείς τη σκέψη σου στα πράγματα του Θεού. Έτσι επεξεργάζεσαι την καρδιά σου και την έχεις πάντοτε οργωμένη. Άμα ψέλνεις, ψέλνες στίχους πνευματικούς. Γιατί τι λέει η Γραφή? Ο άνθρωπος, λέει στην προς Εφεσίους επιστολή και στην προς Κολοσσαείς επιστολή, ο Λόγος του Θεού λέει εκεί στους αδελφούς, ευχαριστούμε το Θεό, να ψέλνετε με ψαλμούς, λέει, και ύμνους και οδάς πνευματικός, ψέλνοντας εις τον Κύριον, διδάσκοντες, λέει, και νουθετούντες ο ένας τον άλλον με ψαλμούς και ύμνους και οδάς πνευματικάς. Μέσα από τους ψαλμούς, τους ύμνους, τις πνευματικές, διδάσκουμε και νουθετούμε ο ένας, διδασκόμαστε τα πράγματα του Θεού. Γιατί οι στίχοι των ύμνων είναι εμπνευσμένοι από το Πνεύμα το Άγιο και έχουν λόγια του Θεού. Ευχαριστούμε το Θεό. Ξέρετε, εγώ λέω στην Εκκλησία, όσο σημαντική είναι η ώρα του κηρύγματος, είναι και τόσο σημαντική και η ώρα της υμνοδίας, που θα ψάλεις. Ανοίγει η καρδιά σου. Άμα ψέλνουν και εσύ κάθεσαι, μερικοί κάπου δεν ψέλνουν. Έπρεπε να δεν ψέλνεις. Ψάλες τον Κύριο, ανοίξεις την καρδιά σου. Ευχαριστούμε το Θεό. Να έρθει το Πνεύμα του Θεού. Αυτά δεν είναι όλα, βλέπετε αδελφοί, απλά πράγματα είναι. Να ψάλεις, να δοξάσεις, να ανοίξει η καρδιά σου. Να έρθει η παρουσία του Θεού. Βλέπετε, ο Δαβίδ έπαιρνε τη λύρα του και έψελνε για να φύγει το πνεύμα τον πονηρό από το Σαούλ. Μην τα έχετε αυτά τυχαία. Πήγαινε ο λαός του Θεού στον πόλεμο και βάζαν μπροστά, λέει, τα όργανα και τους ψαλτοδούς και ψέλνανε. Να έρθει το πνεύμα του Θεού, να πληρωθούνε, να νικήσουνε τις μάχες του Κυρίου. Αυτά δεν είναι τυχαία όλα. Ούτε τυχαία λέει ο Παύλος
με ψαλμούς και ύμνους και οδάς πνευματικάς να διδάσκεται και να νοθετεί το ένα στον άλλον. Όλα έχουν σημασία μέσα στη ζωή μας. Και πρέπει να δίνουμε προσοχή. Ψάλε στον Κύριο. Ανοίξε την καρδιά σου, αδελφέ μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να δοκιμάσεις, να καταλάβεις. Να έρθει το Πνεύμα του Θεού να σε επισκεφθεί. Χρειάζεται, βλέπετε, μια διαδικασία να βάλει άνθρωπο στον εαυτό του. Να ενδιαφερθεί, να ασχοληθεί. Να μην είναι ούτε μουτζούφλης, ούτε συνοφριωμένο. Έχει στεναχωρεί. Ναι, ψάλε στον Κύριο, αδελφέ μου. Δόξασε τον Κύριο. Υπάρχουν τόσοι ύμνοι. Υπάρχουν ύμνοι που είναι πολύ χαρούμενοι. Υπάρχουν ύμνοι που είναι λίγο... που λένε για τα προβλήματά μας, για τις ανάγκες μας. Όλα υπάρχουν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Που μας βοηθάνε. Και αυτοί που έχουν, λέει, είναι πετρώδη, λέει, δέχονται με τα χαρά στο λόγο, δεν έχει όμως ρίζα. Και όταν βγει ο ήλιος, λέει, που γίνει θλίψης ή διωγμός δια των λόγων, ευθύς σκανδαλίζονται. Και λέμε, έλα μωρέ, τι είναι αυτά που άκουσες τώρα, μην δίνεις πολύ σημασία. Και τώρα, ακούς τώρα τέτοια πράγματα στην εποχή μας. Υπάρχει ένας διωγμός που μη πας στην εκκλησία, μη κάνεις το ένα, μη κάνεις το άλλο, σκανδαλίζεται το άλλος. Άμα βάλεις λίγο βαμβάκι, λίγες φακές και ρίξεις λίγο νεράκι, ξέρεις, σε μια μέρα, δύο, να φυτρώσουνε. Βάλτε τα στον ήλιο εκεί να δεις, ξεραδούνε γρήγορα. Δεν έχει ρίζα. Άμα βάλεις σε μια γλάστρα ένα φυτό, μεγαλώνει γρήγορα. Γιατί? Δεν έχει πολύ ρίζα κάτω, πετάει ψηλά. Και μόλις βγει αέρας, μπάψ, το πετάει κάτω στο μπαλκόνι και στο σπάει. Όταν το βάλεις όμως στη γη, βγάζει ρίζες και απλώνει. Και έρχεται ο άνεμος και δεν το κουνάει μετά. Γιατί πρώτα απλώνει ρίζες μέσα στη γη και μετά πετάει ύψος πάνω. Έτσι τα έχει φτιάξει ο Θεός. Σοφά, αδελφοί. Αν όμως είναι πετρωμένη καρδιά, ακούει, πολύ ωραία ήταν το κήρυγμα. Πάρα πολύ ωραία. Τι έκανε όμως στη ζωή σου το κήρυγμα? Άλλαξε τίποτε? Ή όπως είσαι συνεχίζεις να είσαι? Όπως είμαι συνεχίζω να είμαι? Κάτι δεν πάει καλά. Ο σπόρος είναι ο ίδιος. Γιατί δεν φέρνει αποτέλεσμα? Γιατί κάτι δεν πάει καλά με τη διαδικασία, αδελφοί. Και πρέπει να ψάξουμε να βρούμε τη διαδικασία. Τι δεν πάει καλά μέσα στη ζωή μου? Τι δεν κάνω σωστά? Κάτι δεν κάνω σωστά. Θέλω τη χάρη του Θεού στη ζωή μου. Θέλω το έλεος του. Θέλω την ευλογία του. Θέλω ο λόγος του να μ' αλλάζει. Κάτι δεν κάνω σωστά. Και η τρίτη περίπτωση είναι αυτό το οποίο πέφτει στα αγκάθια. Ούτως είναι ο ακούων των λόγων και έπειτα η μέρημνα του ένος τούτου και απάτη του πλούτου συμπνίγει των λόγων και γίνεται άκαρπος. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι ακούν το λόγο του Θεού, ή χριστιανοί οι οποίοι ακούν το λόγο του Θεού και είναι καλλιεργημένη η καρδιά τους, είναι καλό έδαφος και φυτρώνει ο σπόρος. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι μόνο να φυτρώσει ο σπόρος και να μεγαλώσει, να φέρει και καρπό, αδελφοί. Αυτό ήθελε ο Κύριος, να φέρνουμε καρπό μέσα στη ζωή μας. Να έχουμε καρποφορία. Γιατί παν δέντρον το οποίο, λέει, δεν φέρει καρπό, εκόπτεται και εισπυρβάλλεται. Πρέπει να φέρουμε καρποφορία, αδελφοί, μέσα στη ζωή μας. Να έχουμε καρπό. Και καρπό σε χειρόβολα, αλλά και προσωπικό καρπό μέσα στη ζωή μας. Το οποίο έχει να κάνει με την προσωπική μας σχέση με τον Κύριο, ευχαριστούμε τον Θεό, την πνευματική μας μεταμόρφωση, το πόσο αλλάζουμε σαν ανθρώποι. Αλλά, λέει, έρχονται η μέριμνα του αιώνος τούτου και η απάτη του πλούτου και συμπνίγει το λόγο και γίνεται άκαρπος. Οι μέριμνες, οι δουλειές. Και ακούει το λόγο του Θεού άλλος και λέει, πολύ ωραία ήταν στην εκκλησία. Μ' άρεσε. Και αλλάζει η ζωή του προς ώρας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μπορεί να τον βαπτίσει και ο Κύριος με πνεύμα Άγιο και αρχίζει να προχωράει, ξαφνικά σταματάει. Δεν υπάρχει καμία ανάπτυξη. Βλέπεις, ο ίδιος είναι. Και αρχίζει και κάνει βήματα προς τα πίσω. Γιατί? Τι συμβαίνει μέσα στη ζωή του ανθρώπου? Είναι αυτό το οποίο λέει πολύ χαρακτηριστικά εδώ ο Κύριος. Προσέχετε, λέει, μη βαρυνθούν οι καρδιές σας από κρεπάλης και μέθης και βιωτικών μεριμνών.
και επέλθει ευνίδιος εφημάς ημέρα εκείνη. Μην αγαπάτε, λέει ο Ιωάννης, τον κόσμο, ουδέτα είναι το κόσμο, διότι πάντο είναι το κόσμο η επιθυμία της σαρκός και η επιθυμία των οφθαλμών και αλαζονία του βίου. Δεν είναι εκ του πατρός αλλά εκ του κόσμου. Και ο κόσμος παρέρχεται και επιθυμίες αυτού. Αυτός όμως ο οποίος θα πράξει το θέλημα του Θεού θα μείνει στον αιώνα. Μένει άκαρπο. Δεν φέρνει καρποφορία μέσα στη ζωή του. Δεν αναπτύσσεται. Γιατί? Γιατί είναι η μέριμνα του ένος, μέριμνες, δουλειές. Και μας εγκλωβίζει εύκολα ο διάβολος. Έχω δουλειές. Δουλειές, πολλές δουλειές. Όλοι έχουμε δουλειές. Ασχολούμαστε με πολλά πράγματα. Δουλειές, σχολεία, φροντιστήρια, σπουδές, ασχολίες. Να φτιάξουμε το ένα, να φτιάξουμε τ' άλλο. Πράγματα περισσότερα από αυτά τα οποία μπορούμε να φτιάξουμε. Να έχουμε το καλύτερο μέσα στη ζωή μας. Η απάτη του πλούτου. Να περισσότερα πράγματα. Να πιο πολλά χρήματα να οικονομήσω. Για να οικονομήσεις όμως πρέπει να ασχοληθείς περισσότερο. Μα είναι κακό να έχω μια καλύτερη ζωή. Δεν είναι κακό, αλλά πώς θα την έχεις αυτή τη ζωή αυτή? Ευχαριστούμε το Θεό. Πώς θα τα πετύχεις όλα αυτά? Χρειάζεται να καταναλώσεις πάρα πολύ ενέργεια για τα πράγματα αυτά του κόσμου. Θέλω να έχω το ακριβότερο κινητό. Το iPhone ξέρω εγώ ποιο είναι, το 17, ποιο είναι τώρα. Θέλω να έχω το Samsung το Plus, ξέρω εγώ το 25, 26, δεν θυμάμαι ποια είναι τώρα. Ναι, αλλά αυτό το κινητό έχει αρκετά χρήματα. Και για να το πάρεις, άμα δηλαδή παίρνεις 1.000 ευρώ το μήνα και το κινητό σου έχει 2.000, πώς θα το πάρεις? Πώς θα το πάρεις? Δεν το καταλαβαίνεις? Απλό είναι να το σκεφτείσαι. Πάρε κάτι φτηνότερο. Για να το πάρεις πρέπει να βάλεις δόσεις, να χρεωθείς. Δεν θα το πάρεις. Πώς το πάρεις? Δεν σου φτάνουν να ζεις στην οικογένειά σου. Δεν σου φτάνουν να πας στο σούπερ μάρκετ. Πώς θα πάρεις και αυτό? Βλέπετε η απάτη του πλούτου. Να έχει περισσότερο ο άνθρωπος. Να έχει ένα πολύ καλό. Πώς να έχεις τόσο πολύ καλό αυτοκίνητο? Μα άλλος έχει, εντάξει, αφού η δουλειά του είναι καλύτερη και έχει, τι να κάνουμε τώρα? Ας πρόσεχες και εσύ να διάβαζες, να γινώσουν ένα γιατρός, ξέρω εγώ, και να έχεις ένα καλύτερο αυτοκίνητο. Ας σπούδαζες να μάθεις κάτι καλύτερο, έτσι είναι. Γιατί όταν είναι επιλογές στη ζωή, αδελφοί, επιλογές είναι. Όταν εγώ ήμουν στο σχολείο, ήμουν καλός μαθητής. Αλλά δεν μ' άρεσε να διαβάζω. Και τα πήγαινα και καλά και με τα μαθηματικά και με τη φυσική. Πολύ καλός ήμουνα. Μ' άρεσε να διαβάζω. Και τι κατάφερα? Να βάζω πλακάκια. Βάζε πλακάκια, σου λέει. Από βαριώσουν να διαβάζεις, βάζε πλακάκια. Και να είσαι όλη τη μέρα σκυμμένος. Και να πονάνε τα γόνατά σου. Είναι επιλογή, βλέπετε. Δεν σου φταίει κανείς. Θα μου πεις άσχημα, όχι καλά, δόξα τω Θεώ, αλλά θα μπορούσε να ήμουν καλύτερα. Στην εποχή που ήμουν εγώ, υπήρχαν πολύ καλύτερες επιλογές εργασίας. Θα μπορούσε να ήμουν, ξέρω εγώ, ένας ψυχοθεραπευτής, θα μπορούσε να ήμουν ένας γιατρός, θα μπορούσε να ήμουν κάτι άλλο και να βγάζω πιο εύκολα τα χρήματα. Πιο ξεκούραστα. Βλέπετε, είναι επιλογή, δεν σου φταίει κανένας. Ο εαυτός μου φταίει. Μην ψάχνω να βλέπετε, δεν ψάχνω να βρω δικαιολογίες. Γιατί όταν ήμουν στην τρίτη λυκείο, πήγαινα με ένα μπλοκάκι στην Κολότσεπη. Συγγνώμη τώρα μου ξέφυγε για την έκφραση. Και ένα στυλό και δεν διάβαζα. Γιατί δεν ασχολούμουν, δεν με ενδιέφερε. Το μυαλό μου ήταν αλλού. Βλέπετε, απλά είναι τα πράγματα. Πρέπει να δείξει ενδιαφέρον, αδελφέ μου. Παιδί μου, πρέπει να δείξει ενδιαφέρον. Έτσι έχει να κάνει, αδελφοί. Ευχαριστούμε το Θεό. Και μετά ψάχνει να θέλει, τι θέλεις, αδελφέ μου. Γι' αυτό λόγο στέλνει τον άρτον τιμών των επίσης, δώσε μας σήμερα. Και να αρέσει σε αυτά που σου δίνει ο Κύριος, σε αυτά που έχεις μέσα στη ζωή σου. Μην ψάχνουμε να βρούμε. Και αν ο Θεός θέλει να σου δώσει περισσότερα, θα σου δώσει, αδελφέ μου. Άμα θέλει, εγώ λέει μπορώ να σας κάνω να περισσεύετε, μπορώ να σας κάνω να στερείστε. Χρειαζόμαστε μια απλή πίστη να εμπιστευτούμε τη ζωή μας στον Κύριο, αδελφοί, και να μην θέλουμε περισσότερα πράγματα. Γιατί έρχεται συμπνίγει και πθάλει ο άλλος τα παιδιά του. Να τους μάθει και στο φροντιστήριο, να τους μάθει και αγγλικά, να τους μάθει και μουσική, να τους πηγαίνει και στον αθλητισμό. Εντάξει, αδελφέ μου, όλα αυτά τα κάνεις, αλλά τι μπορείς να κάνεις? Σκέψου. Πρέπει στο παιδί σου όμως να μάθεις και τα πράγματα του Θεού. Πρέπει να του δώσεις και τις αρχές της βίβλου. Και λέω πολλές φορές, ξέρετε, εγώ, αδελφοί, στη ζωή μου
είχα την ευκαιρία και σχολείο να πάω και τα αγγλικά μου να τελειώσω και κιθάρα έμαθα, μουσική και σε ομάδα μπάσκετ έπαιζα. Αλλά την εκκλησία ποτέ δεν την άφησα. Και στην εκκλησία πήγαινα και στην νεολαία πήγαινα και στα πνευματικά δεν έμεινα πίσω, γιατί ήθελα, βλέπετε τι θέλει ο άνθρωπος να ασχοληθεί. Αλλά άμα βάζεις παραπάνω πράγματα από αυτά που μπορείς μέσα στη ζωή σου και φορτώνεσαι, δεν θα τα καταφέρεις, δεν θα φέρεις καρπό. Θα μείνεις άκαρπος. Και βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι ταλαιπωρούνται ενώ αγαπάνε το Θεό και τους έχει αγγίξει ο Κύριος στη ζωή τους, δεν μπορούν να προχωρήσουν. Είναι στατικοί χριστιανοί, εκεί κολλημένοι, δεν μπορούν να φέρουν καρπό. Πάει να πετάξει φιντανάκι, ξεραίνεται. Πάει κάτι να γίνει, γίνεται, γιατί ποτέ δεν προλαβαίνουμε, ξέρετε, δεν προλαβαίνουμε. Φορτωνόμαστε με τόσες μέριμνες στη ζωή μας και δεν τα καταφέρνουμε, αδελφοί. Ενώ πολύ απλά μπορούμε να ξεφορτώσουμε κάποια πράγματα και να ζητήσουμε. Και τι είπε ο Κύριος? Μη ζητάτε καθώς τα έθνη ζητάνε, τι να φάτε, τι να πιείτε, τι να ντυθείτε. Ζητάτε πρώτα τη βασιλεία των ουρανών και όλα τα άλλα, βλέπετε, όλα τα άλλα που είπαμε, θα σας προσθεθούν στη ζωή σας. Γιατί εγώ, λέει, είμαι ο πατέρας σας ο ουράνιος, ο οποίος ξέρω να δίνω καλές δόσεις στα παιδιά του. Αδελφέ μου, αν έχεις μια καλή σχέση με τον Κύριο και τον αγαπάς και τον εμπιστευτείς, θα στα δώσει όλα. Ό,τι χρειάζεσαι. Ό,τι σου είναι χρήσιμο και είναι καλό για τη σωτηρία σου, θα στο δώσει ο Κύριος. Γιατί ποιος είναι ο στόχος? Ο ουρανός, αδελφοί. Δεν είναι ο στόχος να πάμε στον ουρανό? Να σώσουμε την ψυχή μας. Και τι θα ωφεληθεί ο άνθρωπος αν όλο τον κόσμο κερδίσει και ζημιωθεί την ψυχή του? Τι θα ωφεληθείς αν έχεις ένα πολύ ωραίο αμάξι και πολλά χρήματα και πηγαίνεις ταξίδια και πολλές ανέσεις και χάσεις την ψυχή σου? Τι θα ωφεληθείς? Θα ωφεληθείς σε τίποτε? Τίποτε δεν θα ωφεληθείς. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό πρώτα τη βασιλεία, αδελφοί. Και η τελευταία κατηγορία είναι που σπάρθηκε στη γη την καλή και ούτως είναι ο ακών των λόγων και εννοών, που δίνει σημασία, ασχολείται, διαβάζει, ευχαριστούμε, και καρποφορεί. Και κάνει ο ένας, λέει, ο μεν 100, ο δε 60 και ο δε 30. Έχει ένα ωραίο εδάφιο στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο, στην ίδια παραβολή, που λέει: το δέει στην καλήν γην ούτινε εκείνοι ήτινες ακούσαντες των λόγων κρατούσιν εν καρδία καλή και αγαθή και καρποφορούσιν εν υπομονή. Βλέπετε, αυτοί είναι οι οποίοι έχουν καρδιά καλή και αγαθή και καρποφορούν εν υπομονή. Θέλει υπομονή τα πράγματα του Θεού, αδελφοί. Και ξέρετε πως υπάρχουν 3 τάξεις απολυμένων που είπαμε? Υπάρχουν και 3 τάξεις σωζωμένων. 3 καρδιές καρποφορίας. Ο μεν, λέει, φέρνει 60, ο μεν 100, ο δε 60 και ο δε 30. Ξέρετε, όλοι μέσα στη ζωή μας δεν μπορούμε να φέρουμε τον ίδιο καρπό, αδελφοί. Άλλος θα φέρει περισσότερο, άλλος μεσαίο και άλλος λιγότερο. Γι' αυτό να είμαστε ικανοποιημένοι με όλα, αδελφοί. Και ούτε να κυνηγάμε τους. Αδελφέ μου, αυτός ο αδελφός, αδελφέ μου, δεν μπορεί να φέρει περισσότερο καρπό. Αυτό μπορεί να φέρει. Μα αυτή η αδελφή τη βλέπω. Ας την, αδελφέ μου. Αυτό τον καρπό μπορεί να φέρει. Ας τον άνθρωπο. Αυτό. Σημασία έχει ότι έχει καρπό μες στη ζωή του. Έχει. Λίγο. Αυτό το λίγο. Αυτό. Ό,τι μπορεί να κάνει αυτή, λέει, το έκανε, είπε ο Χριστός. Αυτό είναι αρχή της βίβλου, πνευματικό κλειδί. Ό,τι δύνατο, λέει, αυτή έπραξε. Μπορείς να κάνεις κάτι, κάτω. Για τον Κύριο. Σημασία έχει να φέρεις καρπό. Λίγο καρπό, αυτό μπορείς να φέρεις. Αύριο μπορεί να φέρεις περισσότερο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ας μείνουμε, αδελφοί, εμπιστευμένοι στα πόδια του Κυρίου, εκεί, κοντά του. Να τον εμπιστευτούμε και αυτός να μας δώσει πολύ καρπό. Ο Κύριος να μας ευλογεί. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Θεό.